1940-28 Φεβρουαρίου κηρύσσεται ο πόλεμος στην Ελλάδα. Η πρώτη βόμβα που πέφτει στην Ελλάδα γενικώς ήταν στη γωνία του σπιτιού μας, το λιμάνι των Πατρών. Όπου ο Θοδωρής καθόταν σε ένα περίπτερο και έλεγε για τον πόλεμο που λέγανε όλοι θα γίνει, πόλεμος δεν θα γίνει, κρατώντας τον Αργύρι αγκαλιά που ήταν μικρός, και η πρώτη βόμβα που έπεσε τραυματίζει τον Αργύρι στο πρόσωπο, γιατί το Θοδωρή στο πρόσωπο, γιατί να προφυλάξει κρατάει αγκαλιά και τον Αργύρι, όπου έσπασε πάλι η αρτηρία της καρδιάς του που είχε θεραπεύσει ο Φωκάς, ο γιατρός των Πατρών, πριν τον πόλεμο. Και από εκείνη την ημέρα πόναγε πολύ η καρδιά του. Κάθε φορά που γινόταν συναγερμός, που τα βομβαρδίσουνε, τον έπαιρνε αγκαλιά ο πατέρας μου και τον κατέβαζε στο καταφύγιο του σπιτιού μας και έκλαιγε όλη τη νύχτα, αχ και αχ και αχ. Και αυτός ήθελε να πάμε στην Καλαμάτα και ο πατέρας μου του έκανε το χατήρι επειδή πόναγε πολύ η καρδιά του. Τι? Μετά το βράδυ λέγανε όλοι με μεγάφωνα ότι οι Πάτρα είχαν βουλιάξει καράβια, είχε σκοτωθεί πολλοί κόσμος. Από το σχολείο εγώ που έφυγα, ο αδελφός μου ήρθε να μας βρει με την αδελφή μου, με έβαλε καλικούτσα και μου έλεγε να μην κοιτάω καθόλου κάτω, γιατί εγώ όμως έβλεπα ένα πόδι με μια μπότα, ένα κεφάλι κομμένο, διάφορα όλα σκορπισμένα πτώματα. Φτάσαμε στο σπίτι και τη χαρά δεν την είχαμε βρει. Στενοχωρήθηκε πολύ η μάνα μου και μετά λέει ο Θοδωρής με τον Δημητράκη θα ξαναπάμε πάλι στο Αρσάκιο να δούμε μήπως είχε κρυφτεί πουθενά, φοβήθηκε και να τη βρούνε. Δεν την βρήκανε. Και εκείνη την ώρα χτυπάει συναγερμός και γίνεται πάλι βομβαρδισμός στην Πάτρα. Μπόμπες πολλές, χαμός. Η μάνα μου έκλαιγε, λέει πάει τα παιδιά πώς θα φυλαχτούν, θα γλιτώσουν, θα σκοτωθούν. Γυρίζουνε τελικά αλλά δεν βρήκανε τη χαρά. Οπότε το βράδυ βγήκαν με κάτι μικρόφωνα, φωνάζανε δυνατά ότι το βράδυ θα καεί όλη η Πάτρα και θα σκοτώσουν όλους, θα γίνει βομβαρδισμός, θα την γκρεμίσουν όλη την Πάτρα. Και πάει ο Δημητράκης με το Θοδωρή στο λιμάνι και βρήκανε μια καρότσα εγκαταλελειμμένη, αυτή που δεν είναι τα άλογα καρότσα. Και τη φέρανε στο σπίτι, έβαλανε την όνα γιατί ήταν και μεγάλη και χοντρή, απάνω βάλανε και εμάς τα μικρά όλα πάνω, και τη μάνα μου και την τραβάγανε με την πλάτη τους με κάτι σκοινιά. Ο Θοδωρής δεν μπορούσε πολύ βέβαια, ο Δημητράκης πιο πολύ. Και πήγαμε έξω σε ένα χωριό που είχαν ήδη ετοιμάσει εκεί και δεχόσα τον κόσμο όλο που πήγαινε. Σε ένα μεγάλο καταφύγιο, πάρα πολύ μεγάλο. Και είμαστε όλοι μαζί, ξένοι, γνωστοί, σε ένα σαν γήπεδο. Αυτό ήταν τώρα την πρώτη μέρα του πολέμου? Πρώτη μέρα του πολέμου. Μείναμε εκεί το βράδυ. Ο μπαμπάς μου έλειπε στην Αθήνα, γυρίζει μετά. Όταν έγινε ο βομβαρδισμός δεν ήταν δηλαδή? Δεν ήταν στην Πάτρα, ο μπαμπάς μου ήταν στην Αθήνα για δουλειά. Γυρίζει ο μπαμπάς μου, πάει στο σπίτι, βλέπει κλειστό το σπίτι και δεν είναι κανείς. Ρωτάει τη γειτονιά, δεν ήταν κανείς να ρωτήσει, ερημιά όλοι είχαν φύγει. Τέλος πάντων, πήγε στο λιμάνι, ρώτα από εδώ, ρώτα από εκεί, έμαθε και ήρθε εκεί στο χωριό που μας είχανε, μήπως είμαστε εκεί και μας βρήκε. Έκλαιγε η νόνα μου, η μαμά μου όλοι για τη χαρά ότι με είχαμε χάσει και λέγανε μπορεί να έχει σκοτωθεί. Αλλά η χαρά έφυγε από το Αρσάκιο και μπήκε σε ένα σπίτι που είχε γκρεμιστεί και είχε μία σκάφη και είχε μπει κάτω από μία σκάφη όταν ρίχνανε τις βόμβες. Και μετά όπως βγήκε από εκεί είδε τη μοντίστρα που ήταν σπίτι μας και την πήρε η μοντίστρα στο σπίτι της. Που είχαν πάει και αυτοί αλλού. Και μετά που ήρθε ο πατέρας μου βρήκε ένα άλογο από ένα φίλο του και πήγε 3-4 μέρες έλειπε, ψάξε, βρήκε τη μοντίστρα, τη βρήκε την αδελφή μου και την φέρνει πάλι εκεί σε αυτό το χωριό που μας είχαν βάλει μέσα σε εκείνο το καταφύγιο. Και μετά έκλαιγε πολύ ο Θοδωρής, μπαμπά πάμε στο χωριό σου, δεν αντέχω τους βομβαρδισμούς, φωναγεί η καρδιά του, όπου μας βάλανε πάλι σε ένα κάρο και πήγαμε στο χωριό, στο πατρικό σπίτι του πατέρα μου, ήταν αδιανό, και δίπλα είχε άλλο σπίτι που έμεινε ο αδελφός του. Και μείναμε εκεί. Κατά τη διάρκεια που πήγαμε εκεί, μετά από λίγο καιρό, ο πατέρας μου λάβαινε μέρος στον πόλεμο, έφυγε από το χωριό και πήγαινε στις μάχες, δεν ξέρω πού, λάβαινε μέρος στον πόλεμο εν ολίγης. Εμείς μείναμε εκεί, αλλά δεν είχαμε τίποτα να φάμε. Και πηγαίναμε να μαζέψουμε χόρτα, τα άβραζε η μάνα μου και πίναμε το ζουμί ή τα χόρτα χωρίς λάδι, ούτε ψωμί. Δεν είχαμε να φάμε. Κλαίγαμε όλα, είχαμε αδυνατήσει πάρα πολύ
Ο Θοδωρής έκλαιγε κάθε βράδυ, πόναγε η καρδιά του. Κάθε βράδυ πόναγε η καρδιά του. Και πριν φύγουμε εμείς που θα ερχόταν να κάψουν όλο το χωριό οι Γερμανοί, που έγινε η έφοδο με τους αντάρτες στη λεωφόρο που είπα, που φύγαμε εμείς και μπήκαμε στο ποτάμι και περάσαμε. Δεν τα είπες τώρα. Ναι, όχι, θα τα πω τώρα. Αλλά είχε πεθάνει ο Θοδωρής, δεν ήταν μαζί μας. Πότε πέθανε? Ο Θοδωρής μετά από λίγο καιρό που είμαστε στο χωριό, στην Καλαμάτα, ένα βράδυ έκλαιγε όλο το βράδυ και πόναγε αχ και αχ και αχ και το πρωί έζευσε, πέθανε. Ήρθε ο πατέρας. Πόσο χρονών ήταν? 16 χρονών πέθανε. Παλικάράκι. Έχω φωτογραφία του Θοδωρή, ολόκληρο με το κουστούμι. Δεν την έχεις δει? Την είχε η μάνα μου που ήταν άρρωστη, πάντα με τη φωτογραφία του πατέρα μου και του Θοδωρή. Και νομίζω την έχω εγώ, ναι. Το Θοδωρή και μου είπε και ο Αργύρη Βίκτορας το τι θέλει. Και μετά, αφού πέθανε το Θοδωρής και έρθει ο θείος μου και ο πατέρας μου, έγινε σάλος όλο εκεί πέρα, οι γονείς μου πεθάνανε σχεδόν από τη στεναχώρια. Μετά έφυγε πάλι ο πατέρας μου στις μάχες, εκεί που πήγαινε, ξέρω εγώ, και με τους Έλληνες ήταν βέβαια. Πρώτα πήγαμε στην τράπεζα, να πάει να πάρει τη σύνταξή της. Μετά περάσαμε από το φαρμακείο. Μετά πήγαμε στο Χασάπι. Στη συνέχεια από το φούρνο. Και στο τέλος στο μανάβι. Στο φαρμακείο, η Χριστίνα φαρμακοποιός μας είπε άσχημα νέα. Σήμερα, λέει, ενώθηκε το ΤΕΒΕ και το ΙΚΑ και κάνανε ένα κοινό ταμείο. Και όλοι αυτοί οι οποίοι είναι μέσα σε αυτό το ταμείο χάσανε την ιατροφαρμακευτική τους περίθαλψη μέσα σε μία μέρα. Ευτυχώς το ταμείο της γιαγιάς, το ΟΓΑ, έμεινε απ' έξω από αυτή τη συγχώνευση, τουλάχιστον για την ώρα. Με το Μανάβη μιλήσαμε για το χαράτσι της ΔΕΗ και το πώς δεν θα πληρώσουν ολόκληρα χωριά, μας είπε. Στο φούρνο είδα μια κυρία καταρακωμένη, σαν ήταν η πιο δύσκολη μέρα της ζωής της. Στο Χασάπι η γιαγιά μίλησε για τότε που έπεσε και από τότε δεν μπορεί να περπατήσει καλά. Θα πρέπει να βάλει νάρθηκα σε όλο το κορμί της για να γιάνει. Όλος ο κόσμος περνάει πολύ δύσκολα. Όλοι αυτό λένε.
'cause it is alright. That's alright for you.